Κύμα ονομάζεται μια διαταραχή, ένα τρέμολο που μεταδίδεται στο χώρο και στο χρόνο. Το ηλεκτρομαγνητικό κύμα είναι μια μορφή ακτινοβολίας που μεταφέρει ενέργεια στο χώρο με τη μορφή κύματος. Στα κύματα υπάρχει πάντα τουλάχιστον ένα μέγεθος που αλλάζει ξανά και ξανά με τον ίδιο τρόπο. Στα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, τα μεγέθη που αλλάζουν είναι το ηλεκτρικό και το μαγνητικό πεδίο των κυμάτων. Η ταχύτητα με την οποία αλλάζουν αυτά τα μεγέθη λέγεται συχνότητα του κύματος. Τη συχνότητα τη μετράμε σε Hz. Ένα Hz είναι μια αλλαγή σε κάποιο μέγεθος του κύματος κάθε δευτερόλεπτο. Ένα kHz είναι 1000 αλλαγές κάθε δευτερόλεπτο. Ένα MHz είναι 1.000.000 αλλαγές κάθε δευτερόλεπτο. Ένα GHz είναι 1 δισεκατομμύριο αλλαγές στο μέγεθος του κύματος κάθε δευτερόλεπτο. Τα ραδιοκύματα είναι ηλεκτρομαγνητικά κύματα που έχουν συχνότητα από 3 Hz ως 3 GHz. Χρησιμοποιούμε τα ραδιοκύματα για να επικοινωνούμε από απόσταση. Τα ραδιοκύματα που χρησιμοποιούμε ανήκουν συνήθως σε μία από τις 3 παρακάτω ομάδες συχνοτήτων. HF, High Frequency, υψηλές συχνότητες. Εδώ τα ραδιοκύματα έχουν συχνότητα από 3 έως 30 MHz. Η πιστότητα μετάδοσης του σήματος που στέλνουμε με HF εξαρτάται από την εποχή, τον ηλιακό κύκλο, την ηλιακή δραστηριότητα και το βόρειο σέλας. VHF, Very High Frequency, πολύ υψηλές συχνότητες. Εδώ τα ραδιοκύματα έχουν συχνότητα από 30 έως 300 MHz. Τα ραδιοκύματα με VHF είναι ιδανικά για επικοινωνίες εδάφους μικρών αποστάσεων με δυνατότητα λίγο μεγαλύτερη από το οπτικό πεδίο του πιλότου. Επηρεάζονται λιγότερο από τον ατμοσφαιρικό θόρυβο και παρεμβολές από ηλεκτρικές συσκευές από ό,τι οι χαμηλότερες συχνότητες. Παρά το γεγονός ότι μπλοκάρονται από τα χαρακτηριστικά της γης, όπως λόφοι και βουνά, επηρεάζονται λιγότερο από τα κτίρια και άλλα λιγότερο σημαντικά αντικείμενα από ό,τι οι UHF συχνότητες. UHF, Ultra High Frequency, πάρα πολύ υψηλές συχνότητες. Εδώ τα ραδιοκύματα έχουν συχνότητα από 300 MHz έως 3 GHz. Διαδίδονται κυρίως έως το οπτικό πεδίο του πιλότου. Μπλοκάρονται από λόφους και μεγάλα κτίρια, αν και η μετάδοση μέσω των τοίχων των κτιρίων είναι αρκετά υψηλή. Χρησιμοποιούνται στις τηλεοπτικές εκπομπές, στα ασύρματα τηλέφωνα, στα walkie-talkie, στις δορυφορικές επικοινωνίες και πολλές άλλες εφαρμογές. Εξαρτώνται από την εποχή, τον ηλιακό κύκλο, την ηλιακή δραστηριότητα και το βόρειο σέλας. Το χειριστήριο επικοινωνεί με το drone χρησιμοποιώντας ραδιοκύματα συχνότητας 2,4 GHz.